Καλησπέρα Λάνια. Εδώ τώρα στο τριήμερο πάμε διακοπές. Εντάξει, κουραστούμε λίγα την προετοιμασία τόσο πολύ που κάνουμε. Τόσο πολύ προπόνηση που κάνουμε. Προετοιμασία μια δυνατή. 3 προπονησούλες τη μέρα. Πρωί τρέξιμο, γυμναστήριο και μετά Xbox. Ωραία. Ωραία, μαλάκα να μην δύο πίσω και εγώ το παίζω μάγκας. Τι θέλει ο Βλάτα, δε. Πάει προς πέρα, σκάραξε. Αυτός κάνει. Παίξου φώτα. Φτάνουμε στα διόδια της Μαλακάσας. Πάμε να ξεκουραστούμε λίγο. Να ξεφύγουμε λίγο από την Αθήνα. Εντάξει, γιατί είμαστε στην Αθήνα, κάπου καρπενίστη μιλήσαμε. Από τα πουκάκια και λεφτά έχουμε κάνει διακοπές εμείς άνεργοι κιόλα. Ξέρετε πώς πάει αυτό. Τα λεφτά τα λαβέρια. Ναι. Τι λεφτά τα λαβέρια. Έχει πολλά. Έχει πολλά. Δεν χρειάζεται τώρα. Εντάξει, sorry. Συγγνώμη. Καινούργιο όχημα κάθε εβδομάδα. Πήγα και πήρα άλλο καινούργιο αμάξι που πάτε στο τράκα, άμα δεν με νοιάζει, γιατί πήρα άλλο. Οκ. Έχει πολλά λεφτά, το νοικιάζει. Πες λίγο τι θα δούμε στο vlog εδώ. Τι θα δούμε στο vlog. Πανηγύρια από εδώ, πες τα. Πανηγύρια, φαγητά, μπάνιο, κόλπ, φυσικά, γκόμενες. Ακούρια αυτό κόλπ. Δεν τα λέμε αυτά, ρε. Να με παντρευτούν πολλές, με ζητάνε από όλες τις εκπομπές να δεν Συζητάνε, πατάω, κατάλαβες. ναι, οκ. Είχα μάθει για τον Λιάγκα κάτι. Ότι σου είχε ζητήσει ο Λιάγκας. Αλλά του ζήτησα εγώ 7.000 και δεν μπορεί να το δώσει, αλλά εγώ δεν πάω. Τον πούλο, έτσι, τζάμπο δεν. Δεν κατεβαίνω, ρε φίλε. Εγώ την τιμή δεν την κατεβάζω. Έτσι. Κατάλαβες, Για. Εν τυχαίο. Ωραία. Να κάνουμε ένα Q&A καθώς ανεβαίνουμε να ανεβάσεις. Ναι. Ωραία, το έχουμε. Πες εδώ κάτι στην κοπέλα. Γεια σας. Καρτούλα να φανεί τίποτα στα έξοδα γιατί αλλιώς. Ευχαριστούμε. Δεν θέλουμε απόδειξη. Μαλάκα, έχω και πολύ μάγκα στη λεφτά. Ναι, αλλά πληρώνεις διόδια. Λοιπόν, ο Γιώργος τελεία 244 ρωτάει, μεγαλύτερος στόχος που έχεις για το kick. Ο στόχος μου είναι να ζήσω από αυτό, να κάνω συμβόλαιο σε μια μεγάλη διοργάνωση και να μείνω όσο πιο πολύ μπορώ και να φτάσω σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο στο οποίο θα μιλάει όλη η Ελλάδα για μένα και αν όχι όλη η Ελλάδα, όλος ο κόσμος. Σωστός. Ο Γιώργος τελεία 244 ξαναρωτάει, πού βλέπεις τον εαυτό σου σε 5 χρόνια από τώρα? Τον βλέπω στην Ομόνια. Τον εαυτό μου σε 5 χρόνια από τώρα τον βλέπω να είμαι επίσημα επαγγελματίας αθλητής και να παίζω μόνο στο εξωτερικό και να μην ξαναχρειαστεί να παίξω εδώ στην Ελλάδα για τίποτα και να έχω καταφέρει αρκετά πράγματα ώστε να κάνω ένα καλό συμβόλαιο. Με λίγα λόγια να γίνει παγκόσμιος πρωταθλητής. Πίσω ο μικρός πώς το βλέπεις, έχει μέλλον? Αυτός δεν είναι ότι αν έχει μέλλον, μέλλον έχει, το μόνο που δεν έχει είναι ταβάνι. Όπα. Δεν έχει ταβάνι, δεν ξέρει που να σταματήσει. Τώρα βλέπει παιδικά. Δεν πειράζει ρε φίλε, είναι ακόμα παιδάκι σου, το βλέπει το παίζει έτσι. Ναι. Δεν είναι καμία σχέση. Είναι οφθαλμαπάτι αυτό. Λοιπόν, ο Γιώργος τελεία 244 ρωτάει, πόσους αγώνες έχεις παίξει περίπου συνολικά από όταν ξεκίνησες? Από όταν ξεκίνησα μέχρι τώρα έχω παίξει γύρω σε 110, αλλά στα επαγγελματικά έχω 7 αγώνες, εκ των οποίων 5 νίκες, 2 ήττες και 2 νοκάουτ. Άλλο είναι. Έγινε κάτι. Αλλά κάνω σκασάτι δεν το ρεύμα ρε μα. Εδώ όμως ξαναστράβα. Πού να φέρει τώρα. Τι έγινε τώρα? Τι έγινε, πες μας λίγο. Έτσι όπως κάναμε το Q&A. Έτσι όπως κάναμε το Q&A, μου κόβηκαν τα πόδια αδερφέ. Βλέπω να έρχεται κάτι έτσι, λέω τι έγινε και βλέπω ένα μάξι έξω από το ρεύμα. Ρε κάνε άκρη ρε! Μάγκες. Εγώ λέω τραχάρανε μπρο. Όντως, όντως. Δεν έχεις, εγώ λέω όπα ρε, εγώ τράβαγα βίντεο, γυρνάω, κλείνω το βίντεο. Δεν το βγάλα σε βίντεο ρε μαλάκα. Η συγνωρίδα μου ήταν ένα αδερφέ. Του κόρναρες. Ναι. Μάγκες ήταν, μάλλον μεθυσμένος ήταν σίγουρα. Σίγουρα, γιατί δεν. Ο Ζάμπα ρωτάει, από πότε κάνεις kick, επίσης έχεις σκοπό να κατέβεις κανέναν αγώνα πυγμαχία?
Κάνω kick από όταν ήμουν 5 χρονών, ξεκίνησα το 2011. Αλλά για αρκετά χρόνια το έκανα πάρα πολύ ερασιτεχνικά, δηλαδή για την πολύ πλάκα μου. Αν και έπαιζε αγώνες στα πάντα και τέτοια. Τα τελευταία 3 χρόνια το έχω δει πιο επαγγελματικά, πιο σοβαρά και κάνω κανονικά προπονήσεις και αυτά. Για πυγμαχία προς το παρόν δεν το έχω σκεφτεί. Δεν είναι τόσο το στυλ μου η πυγμαχία. Αυτό. Alright, this is my shit right here. This shit is crazy. The evil genius. Ο Μπουζάης ο Κόλ ρωτάει πόσες μέρες πριν πρέπει να ξέρεις για τον αγώνα για την κατάλληλη προετοιμασία. Το κατάλληλο είναι να ξέρω 3 μήνες πριν για να κάνω τη σωστή προετοιμασία. Αν και δεν μου έχει τύχει ποτέ αυτό και μου τυχαίνει ένα μήνα πριν πάντα, που ένα μήνα θα είμαι τυχερός δηλαδή. Μου έχει τύχει και σε 5 μέρες, σε 4 μέρες, σε 2 εβδομάδες, στο οτιδήποτε. Αν και δεν έχω θέμα πόσο ποτέ μου πούνε. Αλλά το κατάλληλο πιστεύω είναι 3 μήνες. Ραμού. Ο Νίκος.bc ρωτάει πιστεύεις ότι οι φίλοι σου έρχονται στους αγώνες σου για το φαγητό μετά? Πιστεύω ότι οι φίλοι μου με εκμεταλλεύονται γιατί έχω πολύ καλούς χορηγούς όπως το Ριβολίνι και το Μαύρο Πιπέρι και επειδή ξέρουν ότι μετά από κάθε αγώνα θα κάνουμε μια δυνατή επίσκεψη με μεγάλα τραπέζια και διάφορες ποικιλίες φαγητών, θέλουν να με πλησιάσουν λίγο για να έρθουν μαζί μου στο τραπέζι να απολαύσουν αυτές τις υπέροχες γεύσεις. Κάτω Παύλα Άγγελος ρωτάει γεια σου Οδυσσέα Μάλκα. Έλα, πες κάτι στο παλικάρι, ρώτησε. Το 187 Κώστας ρωτάει είδες άτομα που ήρθαν στη ζωή σου όταν είδαν ότι πας ψηλά? Υπάρχουν άτομα που λέγανε όταν έκανα προπόνηση να το παρατήσω και ότι δεν έχει μέλλον και 1002 πράγματα που αυτή τη στιγμή τώρα μου λένε το ξέρω τα πας εσύ ψηλά, στο έλεγα να μην το σταματήσει και τέτοια και διάφορα άλλα. Θεωρώ ότι δεν είμαι ένα άτομο που πρέπει να πλησιάζουν λόγω ότι έχω κάτι, γιατί δεν έχω ακόμα κάτι. Είμαι ακόμα στην πολύ αρχή και είναι άτομα που με έχουν στηρίξει από την αρχή και σιγά σιγά φεύγαν από μόνοι τους. Το λόγο δεν το ξέρω βέβαια, αν και δεν με πειράζει. Καλύτερα λίγοι παρά πολύ και ψεύτικοι. Επίσης θέλω να πω για την προηγούμενη ερώτηση του Κώστα ότι υπάρχουν κάποιες από τίποτα. Γιατί ρε? Έτσι αρχικά μου δεν θέλω να πω. Εντάξει ρε. Όχι δεν θέλω να πω. Όχι, δεν σε πιέζω εγώ. Εγώ δεν σε πιέζω. Έλα, δεν θέλω να κόψεις. Δεν σε πιέζω. Όχι, αυτό σου πω δεν θέλω να κάνω με βίντεο, δεν θα κόψεις. Δεν σε πιέζω. Δεν σε πιέζω. Καναβάκης ρωτάει πόσο είσαι μπρο? Είμαι 19 χρονών, αλλά όποια άλλη ρωτάει είμαι όσο τη συμφέρει. Όχι, είναι και καλά. Αστείο, γραφείτε μπροστά σου. Μα λέγα τι να το πω μπροστά. Ναι, μπρο, βγαίνεις εδώ. Ναι. Εδώ. Όχι εδώ. Εδώ είναι τέτοιο ρε χάζε. Μα χωρίς αδερφέ, υπάρχει και κανένα και δεν πλήσει κάτι. Αυτό εδώ τι είναι ρε αδερφέ μου? Αυτό που βαλάνε τους αντιπάλους μου. Ναι. Για ξέρεις. Μετά ή πριν? Ή πριν ρε αδερφέ, μετά, κατάλαβα. Γιατί πριν είναι όλα κομπλέ μέχρι να παίξω μαζί μου. Ο Βαγγέλης κάτω Παύλα πάνω ρωτάει μετά τη ματσάρα με τον Ασλανίδη παλιά όλα κομπλέ ή δεν τα είχατε και πάλι τόσο καλά? Μετά τον αγώνα μου με τον Ασλανίδη υπήρξαν κάποιες εντάσεις στο Instagram βέβαια, όχι από κοντά γιατί Αθήνα Θεσσαλονίκη έχουμε μια απόσταση, στο TikTok και διάφορα άλλα, οι οποίες εντάσεις δεν τις δημιούργησα εγώ, αλλά τον ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που έκανε γιατί με ανέβασε όπως ανέβηκε και αυτός και ήταν μια βοήθεια και για τους δύο, αλλά εγώ προσωπικά δεν έχω τίποτα με το συγκεκριμένο αθλητή, ίσα του δίνω και μεγάλο respect, είναι πολύ δυνατός αθλητής, έχει προοπτικές για το μέλλον
τα λέμε τώρα. Όλα καλά, έχει φύγει αυτό, έχουν περάσει 3 χρόνια. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να ασχολιόμαστε ακόμα με αυτό το θέμα. Φτάνουμε στον προορισμό μας και συνεχίζουμε το Q&A. Να πω λίγο τις ερωτήσεις που μου έχουν κάνει. Να τις πω εγώ. Για πες. Επόμενος αντίπαλος δεν ξέρω ποιος θα είναι αυτός ο άτομος. Όποιος δεχτεί. Ποιος δεχτεί. Τους 9 έχω δεχτεί. Τι. Μετά, επόμενη ερώτηση. Πώς ξεκίνησες στις πολεμικές τέχνες, ποιο ήταν το κίνητρό σου? Συνέχισε έτσι δυνατά. Σε ευχαριστώ, Σάκη. Ξεκίνησε. Υπάρχει live. Τι. Όχι ακόμα, σε λίγο. Πώς ξεκίνησες στις πολεμικές τέχνες, ποιο ήταν το κίνητρό σου? Συνέχισε έτσι δυνατά. Ξεκίνησα το 2011 όταν ήμουνα βόλτα με τον ονό μου ένα Πάσχα και πέρασα έξω από μια σχολή στο Καματερό. Του είπα να με φέρεις εδώ και πήγαμε και με έγραψε και ξεκίνησα από προπονήσεις. Ξεκίνησα στο Καματερό και συνέχιζε στο Μενίδη. Επόμενη ερώτηση είναι από τον Σκαπέτη. Κάνε βίντεο day in life. Έρχονται πολλά ακόμα. Μετά από το Σίμο, τι διακρίσεις έχεις μετά από τόσους αγώνες στο kickbox? Είμαι πρωταθλητής WKU στα επαγγελματικό στα μείον 61, πρωταθλητής ίσκα στα μείον 61 πάλι, πρώτος σε ευρωπαϊκό κύπελλο του 2023, δεύτερος παγκόσμιος συνίσκα μετά από μια διεκδίκηση ζώνης στην Αγγλία. Τι άλλα έχω? Mad Dog, WKF. Μετά είμαι πρωταθλητής στη διοργάνωση Mad Dog και WKF. Αυτά, εντάξει. Έχουμε ακόμα. Λοιπόν, μάγκες, τα ξαναλέμε μόλις έρθουν τα φαγητά να σας κάνουμε ένα review. Καλησπέρα Λάνια μας εδώ στο 40, μόλις κάναμε μπανάκι. Το πρώτο για φέτος, το δεύτερο για φέτος η θάλασσα. Κάναμε άλλο ένα που ξέχασα. Αλλά σαν αυτή η παραλία εδώ δεν έχει. Και έχουμε και το καφέ μας. Έχουμε κάνει τα τσιγαράκια μας. Θα πάμε να φάμε τώρα σε λίγο. Ξέρετε, διατροφή δεν κάνουμε. Η υγιεινή ζωή δεν μας νοιάζει. Το μόνο που θέλουμε είναι να περνάμε καλά. Αυτή είναι η ζωή. Γιατί μια ζωή την έχουμε, πρέπει να τη ζήσουμε όπως θέλουμε εμείς. Για παιδιά, χθες. Χθες πήγαμε σε ένα πανηγύρι, είχαμε 3 μπουκάλια 2 άτομα. Λούσαμε. Δεν συνεχίσαμε ποτέ το vlog. Το βίντεο, εντάξει, που να βγάλουμε μετά από όλα αυτά. Αλλά είμαστε εδώ όλα καλά, αυτό έχει σημασία. Με ερώτηση σου λες από χθες. Με φύσιμα της καρδιάς μπαίνεις box? Δεν ξέρω, αυτά πρέπει να τα συμβουλευτείς με ένα καρδιολόγο να σου πει τι είναι το σωστό. Στα πόσα κιλά μπαίνεις πυγμαχία? Ή ποιο είναι το για μένα, για σένα? Κοίτα, δεν έχει σημασία. Κάτσε να το ρωτήσω και να σου πω. Ναι, ρώτα και βλέπουμε. Πόσα κιλά είσαι, πόσα παίζεις και σε πόσο καιρό τα χάνεις? Είμαι 72 κιλά, παίζω στα 61 και τα χάνω μέσα σε 2 εβδομάδες, 10 μέρες, κάπου εκεί. Πόσο τον... Καλά. Πίνουμε λίγο καφεδάκι και συνεχίζουμε μετά. Αυτό. Τι θα πεις? Ντίμπι, ο Ντίμπι. Λοιπόν, τι ώρα δώσουμε την παραγγελία? Να σου πληρώσουμε και ένα σαγανάκι ή όχι? Αυτό θέλει πλουμάρια, ένα θέλει μίνι, ένα θέλει... Shiva motor mon pil, të shkardheva rope, shi motor. Τι στο κανάλι, θέλει... Τι να πω θα κάνω εγώ τώρα? Δεν σ' αγαπάω. Ένα σ' αγαπάω. Κάνουμε μια άλλη ερώτηση. Αν πει τον Πάφους. Κοιτάξτε, μετά την προπόνηση περιμένω πάντα μια ώρα. Πάμε τα παιδιά στον άνεμο. Κάτι κάνουμε. Όχι. Μπύρα. Και τι μουσική ακούτε? Λέξ. Είπε φάνα λόγος. Ναι. Βίντεο. Ξέρετε. Αδερφέ, είσαι ηλίθιος. Θέλεις προπόνηση ο Ρονάλντο να φτάσει στο Μέση.
Λοιπόν, τα νερά Κρήτης, τι έχεις να πεις για την Κρήτη? Στηρίζουν τα λάνια από την Κρήτη. Στηρίζει τα λάνια από την Κρήτη, μου στέλνουν 1,5 λίτρο το χρόνο νερό. Χορηγός νερά Κρήτης. Ναι, νερά Κρήτης, ναι. Άμα θέλει εδώ, μας στείλουνε. Χιλής λέει είναι, χιλής. Και με έχει τα λούκια καλά, ρε, χιλής είναι τις βέβαιες ώρα. Και εσύ τον ακούς. Καλά, πες ήθελα να την κάνω μακριά, αλλά μου έφυγε. Είτε να μάθεις τα πρέπει στα... Έλα, εσύ άμε φως, τσικωθείτε, ιδιότητα. Δεν θέλω να το πάρεις και αυτό. Φέρε εδώ. Λοιπόν, ήρθε το πρώτο πιάτο. Ωραίο. Κάτσε ρε αδερφέ, δεν έχουμε φάει ακόμα ηλίθιες. Α, συγγνώμη, για φάει. Κλείς το βίντεο ρε, κλείς το βίντεο, έχει κόσμο. Μια πρόγνωση, όχι καιρού. Τι ώρα πιστεύεις θα έρθει το φαγητό? Παραγγείλαμε 4 και 10. 9.30 το βράδυ. Δεν σε χάλασε. Ούτε εμένα. Κράτα μην πεις ο δίσκος και δεν έχεις άλλο εδώ. Βάλτε. Κράτα εδώ ρε, κράτα εδώ. Μαλάκα μου ξέρεις τι καηλίκιο. Μου δίνει τις κοκακόλες, τι έχω δεκατές. Πάρτε το δίσκο, πάρτε χέρι. Έλα, πάρε. Έλα, τιμή. Δίπλα εδώ στα παιδιά έχουν. Έλα. Εδώ. Ευχαριστώ. Εδώ έχουν φάει. Βάλτε πάνω. Πριν λίγο μάκες ξυπνήσαμε, ξεκουραστήκαμε λίγο μετά το μπανάκι αυτά, φάγαμε. Τώρα ήρθαμε εδώ λίγο να αλλάξουμε γιατί έχει και ωραίο καιρό, έχει λίγο αεράκι, δεν έχει τόσο ζέστη. Ευχαριστώ μου στείλατε για τις ερωτήσεις. Σε λίγο καιρό θα τα ανεβάσω στο YouTube, να είστε συντονισμένοι. Μείνετε στο